βρεθείς κατηγορούμενος. Ναι, φυσικά. Και να αλλά βρεις τον πελάτη. Αν είναι οι πρώτες αγωγές και μηνύσεις, θα μαζευτεί η κατάσταση. Ναι, Ναι, πρέπει να εντάξει. ξεκινήσουμε. Ναι, εγώ έχω αποφασίσει ότι θα γίνει. Είναι φοβερό. Είναι φοβερό. Επειδή ο άλλος, ας πούμε, έχει μια άλλη πολιτική άποψη ή στηρίζει κάποιον άλλον υποψήφιο, λέω εγώ, να βρίζει για να προσπαθήσει να υποβαθμίσει τον άλλον. Μα δεν ξέρει ότι καλό κάνει στην ουσία, αλλά ξέρεις, όταν αυτό το εκλαμβάνεις, βλέπεις τη βρισιά, λες κάτσε ρε φίλε, με ξέρεις. Με ξέρεις προσωπικά. Ξέρεις τη ζωή μου, με ξέρεις ποιος είμαι. Δεν αντιλαμβάνονται πάντως, Γιώργο, ότι δεν υπάρχει ανωνυμία διαδικτύου τώρα πια. Ότι υπάρχουν τα εργαλεία και από τη δίωξη ηλεκτρονικού εγκλήματος που μπορεί να σε εντοπίσουν και πολύ γρήγορα. Όχι, θα το πω γιατί πρέπει να εκτίθονται κιόλας. Όπως πάνε να εκθέσουν άλλους ανθρώπους, να εκτίθονται. Και ο άλλος είναι δάσκαλος. Είναι και δάσκαλος. Αυτό δίδασκε και παιδιά. Και γράφει χαρακτηρισμούς. Θα αρχίσω έναν, αφού μου δίνετε βήμα στην τηλεόραση και σας ευχαριστώ που μου δίνετε, έναν θα τους βγάζω στη φόρα. Ωραία τακτική. Ένας κόκκοτας δάσκαλος. Όχι, μην τα λες αυτά τα από το Αγρίνιο, δηλαδή. Ρε άνθρωποι, ήσουν δάσκαλος. Ρε ήσουν δάσκαλος. Επειδή στηρίζεις έναν άλλο, μια άλλη υποψήφια. Εγώ γλίτωσα το έφραγμα χθες με την να πεις ότι ο Καλιακμάνης δεν κάνει για μένα. Είναι καλύτερος ο άλλος. Στο 9 και 9 είναι. Στο 9 και 9. Παναγία μου. Χαρακτηρισμούς ο άλλος. Δεν του κάνω μια μήνυση τώρα. Κύριε Καλιακμάνη μου, έχουμε σάκους και μετά να έρθει και να παρακαλάει και να λέει σε παρακαλώ πάρε τη μήνυση πίσω και μην μου κάνεις αγωγή γιατί δεν έχω λεφτά να... Ασυγκράτητος ο κύριος Καλιακμάνης. Θα τους βγάζω στη φόρα έναν. Όποιος θέλει να ακούσει το όνομά του λοιπόν θα με βρίζει και θα ακούει το όνομά του, όχι εδώ μόνο. Λοιπόν, μην απαντάς είναι μια Ναι, πολύ καλή δεν δεν βρίζω ποτέ. Φτάνει. Άλλο να κάνεις μήνυση και άλλο να απαντάς να αρχίσεις κουβέντα. Άμα αρχίσει μια κουβέντα εκεί πέρα δεν σώζεις με τίποτα. Κάποια στιγμή όμως, γιατί παλιά δεν απαντούσαμε, μπλοκάραμε, διαγράφαμε. Όχι, κάποια στιγμή αυτά απομονώνονται, πάνε στους δικηγόρους και στη δημοσιότητα στους λογαριασμούς μας για να τους βλέπει και όλος ο κόσμος. Δεν είναι επίπεδο. Στους λογαριασμούς. Όχι τώρα στην τηλεόραση του Αντένα. Ξέρετε, επειδή. Εντάξει, και εσείς που είστε στην τηλεόραση, αλλά και όσοι ασχολούνται με την πολιτική, θα πρέπει να υπόκειται και σε κριτική. Όμως δεν είναι κριτική να βρίζεις τον άλλον. Όχι. Έτσι, μπράβο. Αυτό πρέπει να το καταλάβουν. Πες ότι δεν κάνει ο Καλιακμάνης, δεν κάνει, για μένα είναι άχρηστος, δεν θα κάνει τίποτα, αλλά μην βρίζεις. Μην βρίζεις. Ρίχνεις το επίπεδό σου. Έλα, ας αλλάξουμε τώρα θέμα, γιατί είδα από την. Επειδή μου είπατε γιατί είμαι. Ναι, όχι ότι σε είδα συνεφιασμένο, σε είδα συνεφιασμένο. Γι' αυτό Ναι, και σε ρώτησα, φαντάστηκα. Θυμώνω, λέω ρε γαμώτο, εγώ ξέρεις, δεν το έχω μάθει αυτό. Δεν βρίζω τους ανθρώπους, δεν υποτιμάω ανθρώπους. Και δεν μ' αρέσει αυτό, ρε γαμώτο, να σε βρίζω άλλους χωρίς λόγο τώρα, επειδή δεν είναι είπες να ωραίο. ασχοληθείς με την πολιτική, είπες.